Ξέρετε, μία από τις μεγάλες ευθύνες του ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι 4 μήνες μετά δίνει τη δυνατότητα στη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ να εμφανίζονται ότι δικαιώνεται η πολιτική τους. Η πολιτική δηλαδή που γονάτισε την πλειοψηφία του λαού, που την τζάκισε στην κυριολεξία. Και αυτό γιατί? Γιατί είπε ένα μεγάλο παραμύθι προεκλογικά. Η μεγάλη, να το πω έτσι, το μεγάλο αφήγημα. Ότι θα τελειώσουμε με την Τρόικα, θα τελειώσουμε με τα μνημόνια, τις αγορές θα τις μάθουμε να χορεύουν πεντοζάλι, αλλά η Ελλάδα θα είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η οικονομία της αγοράς θα είναι κυρίαρχη και ο ΣΥΡΙΖΑ, ο καλός διαπραγματευτής, θα τα καταφέρει. Πού είμαστε τώρα? Έχουμε 2 πακέτα συμφωνίας, τη Σκύλα και τη Χάριβδη. 47 σελίδες είναι το ΣΥΡΙΖΑΙΚΟ μνημόνιο. Για να μιλάμε καθαρά. Μνημόνιο. Αληθινά. Μνημόνιο. Με μέτρα 1 δις από ΦΠΑ. Το 1/3 των τροφίμων δηλαδή θα το πληρώσει η ΕΚΑΛΗ ή ο μεγαλοεπιχειρηματίας που διαφημίζουν, λέει, ότι έδωσε 1,8 αλλά γλίτωσε τα τριπλάσια. Γιατί κοιτάξτε, αυτός που έχει 1,8 δεν αφορά το όνομα. Αυτός που έχει 1,8 να δώσει έχει και 4 και 5 να δώσει. Αρκεί να θες να τα πάρεις. Πάμε στο διατάφτα. Έχουμε λοιπόν από τη μια μεριά το ΣΥΡΙΖΑΙΚΟ μνημόνιο και από την άλλη την πρόταση των δανειστών. Και εδώ γίνεται παιχνίδι. Βγαίνει ο Γιούνκερ και τι λέει? Αυτό, λέει, δεν ήταν τελεσίγραφο. Κακώς παραποιήθηκε. Αυτή είναι η πρότασή μας. Και βγαίνει το Μαξίμου και τι λέει? Δεν μπορεί να γίνει αποδεκτό το σύνολο της πρότασης των εταίρων. Δηλαδή κάπου στη μέση θα τα βρούμε. Αυτό γίνεται σήμερα με αυτή τη διαπραγμάτευση. Γι' αυτό την απορρίπτουμε. Την απορρίπτουμε σε μια εκδοχή που θα έχει ένα βαρύτατο λογαριασμό, που θα τον πληρώσει λαϊκή οικογένεια. Γιατί εκεί καταλήγουμε. Ο ένφια, το χαράτσι στο εισόδημα. Το χαράτσι στο εισόδημα όχι μόνο στο μισθωτό, αλλά και στον αυτοαπασχολούμενο που συνεχίζεται. Ο ΦΠΑ, οι 150.000 που μπορούν να συγκροτήσουν δικαίωμα για συνταξιοδοτικό. Κύριε και παραπέμπονται. Κύριε, αναγνωρίζετε εσείς στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ότι προσπαθεί τουλάχιστον να κάνει μια πιο δίκαιη κοινωνικά κατανομή των βαρών ή όχι? Η δίκαιη κατανομή των βαρών προϋποθέτει, αυτό που είπε ο κύριος Κατρούγκαλος πριν, προϋποθέτει να μην θεωρούμε την κατάργηση του μνημονίου μια υπερβολή, ένα σχήμα λόγου που το λέγαμε προεκλογικά. Προϋποθέτει να καταργηθούν τώρα οι 400 τόσοι εφαρμοστικοί νόμοι που φόρτωσαν ασήκωτα βάρη. Να ανακτηθούν οι απώλειες. Και στο ερώτημα «μα πού θα βρούμε τα λεφτά» λέμε καθαρά. Στο δρόμο που περπατάμε, στα τείχη στα οποία είναι κλεισμένη αυτή η χώρα, αυτός ο λαός, δεν πρόκειται να βρεθούν τα λεφτά. Εδώ μιλάμε για 50 δις ως το 17. Για να χρηματοδοτηθεί η καπιταλιστική οικονομία που είναι σε κρίση και που θα ξαναμπεί σε κρίση. Για παράδειγμα, λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, εγώ έχω 1% ματωμένο πλεώνασμα. Μα βεβαίως, όταν πάμε για αρνητικούς ρυθμούς στην ανάπτυξη πλέον, το 1% είναι πάρα πολύ. Και το 1% θα βγει από τα συνήθη υποζύγια. Αυτοί που πλήρωσαν θα συνεχίσουν να πληρώνουν. Άρα λοιπόν σε αυτή τη φάση δεν μπορούμε να εκβιάζουμε σε μια αποδοχή ενός μνημονίου, μια συμφωνίας, μια σύμβασης, όπως θέλετε πείτε τι. Ο λογαριασμός είναι βαρύς. Στη λογική ότι αν δεν γίνει αυτό, τι? Αν δεν γίνει αυτό, τι δηλαδή? Θα έρθουν οι εταίροι, θα περάσουν τα πιο σκληρά μέτρα, θα γίνει χρεοκοπία? Μα όταν μπαίνεις σε αυτή τη λογική των διλημάτων, τότε είναι δεδομένο ότι η πλειοψηφία του λαού μας θα συνηθίσει να λέει κάθε πέρυσι και έχει και καλύτερα και ουσιαστικά θα μειώνει τις απαιτήσεις του. Και δυστυχώς έχουμε φτάσει εκεί, κύριε Χατζηνικολάου. Να θεωρεί ο άλλος, για παράδειγμα, έχουν παγώσει γύρω στις 35.000 από το πρόγραμμα τα κοινωνικά προγράμματα στους Δήμους. Τα πεντάμινα. Έχουν παγώσει αυτά. Δεν ξέρω αν ο κύριος Κατρούγκαλος έχει κάποιο νέο, αν θα δρομολογηθεί. Ούτε τα πλοία και δεν αυτός... βγαίνουν για έρευνα. Το ΕΛΚΕΘΕΣ, το ΕΛΚΕΘΕΣ, δεν βγαίνει το πλοίο που να κάνει θαλάσσιες έρευνες. Το λέω γιατί και αυτός ο κόσμος, εμείς καταλαβαίνουμε την αγωνία του, έστω να πάρει 400 ευρώ. Αλλά έχει μπει στη λογική ότι αυτό είναι το μέλλον, αυτή είναι η προοπτική. Να δουλεύω για 400 ευρώ 4 μήνες, να εναλλάσσομαι ένας φαύλος κύκλος, ο οποίος έχει ορίζοντα το 2057 όταν θα αποπληρώσουμε το χρέος. Μάλιστα. Ο κύριος Νικολόπουλος.